πολλά. Αυτό είναι, σου έχει προσφέρει. Ενώ εσύ πρέπει να τη προσφέρεις. Εγώ της προσφέρω ό,τι μπορώ. Εκείνη όμως αποφασίζει μέχρι πού και πώς θα τραβήξει αυτή η σχέση. Και μόνο που αναπνέω δίπλα της, που ακούω το γέλιο της, που κοιτάζω τα μάτια της, μου είναι αρκετό. Να σου δώσουμε ρε φίλε μια φωτογραφία να την κοιτάς όσο θες με. Κοντά μου στα χέρια από την κόρη μου. Πάψε μωρέ, πάψε μωρέ. Καλή έχουνε παιδιά, αλλά δεν κάνουν έτσι. Πάψε. Να σου πω, Ντάνο, ο συγγερόντος έρωτας, εσύ ζόρι μου. Μακριά από μας Παναγία. Καλά τώρα εντάξει, δεν είχα απέτηση να με καταλάβετε κιόλας. Από τον Παύλο όμως είχα. Αυτός όμως αντί να το αποδεχθεί κάτι και γίνεται πίτα. Λοιπόν, η ώρα πέρασε και αύριο το πρωί ταξιδεύουμε. Γεια σας φίλοι. Σε καλά. Όταν με το καλό γυρίσω στην Ελλάδα, είμαι δεν είμαι με την Εύα, θα περάσω να πιούμε ένα ποτηράκι. Και παιδιά, επιτρέψτε μου να κεράσω εγώ. Δεν θέλουμε να κεράσει. Πες το ρε, δεν δεχόμαστε ρε. Ξεκάτω λέμε. Με σένα έχω το θάρρος. Καλά, άστο, Ντάνο, άστο μια άλλη φορά. Σε ευχαριστούμε πολύ, μια άλλη. Άντε, γεια σας παιδιά. Γεια σου πατέρα. Εσύ είναι το κόλλημα, παπά. Γιατί δεν τον άφησα να πληρώσει.